Γεια σας, καλώς ήρθατε. Είμαι η Ρία και σήμερα θα έχουμε κάτι σε vlog. Μιας και το θέμα της εποχής είναι η Άνοιξη και το Πάσχα μας πέφτει και σχετικά αργά. Δεν μου αρέσει να διακοσμώ το σπίτι όπως τα Χριστούγεννα, που υπάρχει ένα overdose χριστουγεννιάτικο εδώ μέσα. Προτιμώ να έχω πιο πολύ ανοιξιάτικα αντικείμενα παρά πασχαλινά. Και γι' αυτό, επειδή αγαπώ πάρα πολύ τα στεφάνια, σκέφτηκα να κάνω ένα στεφάνι με μία απλικέ πεταλούδα. Έκανα διάφορες προσπάθειες μόνη μου για να φτιάξω την πεταλούδα έτσι όπως τη σκεφτόμουν, αλλά δεν μου βγήκε. Δείγμα αυτού είναι αυτό εδώ πέρα. Τέλος πάντων, δεν μου βγήκε, οπότε σκέφτηκα να πάρω κάτι έτοιμο. Δηλαδή, τι εννοώ, να ακολουθήσω κάποιο tutorial. Βρήκα ένα tutorial για πεταλούδα η οποία είναι φτιαγμένη με την ισιακή πλέξη, χωρίς όμως να χρειάζεται κάποιο ειδικό βελονάκι. Εγώ θα χρησιμοποιήσω το κλασικό μου βελονάκι και κοτόν περλέ. Δεν έχω δοκιμάσει να τη φτιάξω, δεν έχω κάνει κάποια απόπειρα, τώρα μαζί θα την κάνουμε. Έχω διαλέξει αυτό το κιτρινάκι που βλέπετε εδώ και έχω αγοράσει και κάποια υλικά για να μπορέσω να κάνω το στεφάνι, θα σας τα δείξω πιο μετά. Θα ξεκινήσω από την πεταλούδα, θα σας έχω στο κουτί περιγραφής το link για το βίντεο το οποίο ακολουθώ και πάμε να δούμε πώς θα βγει.
Λοιπόν, μου πήρε κάπου 20 λεπτά για να φτιάξω αυτό, εντάξει δεν το έχω ξαναφτιάξει. Μικρουλάκι είναι, δεν ξέρω τώρα αν θα δοκιμάσω να το κάνω με περισσότερους πόντους. Θα κάνω μία δοκιμή να δω πώς θα βγει, δεν θα σας το τραβήξω για να μην σας κουράσω. Το σχέδιο λέγεται Butterfly Crochet Tutorial, Tunisian Butterfly Applique από Gratia Project. Αυτό που έχω φτιάξει. Βέβαια εκείνη χρησιμοποιεί μεγαλύτερο, πιο χοντρό νήμα. Εγώ έχω αυτό το cotton perlé το οποίο το χρησιμοποιώ διπλό, γι' αυτό και έχει βγει τόσο μικρουλάκι. Θα πάω να ρίξω μια ματιά γιατί νομίζω ότι έχω ακόμη ένα κίτρινο της Drops, να δω αν θα μου βγει λίγο μεγαλύτερη και τα ξαναλέμε σε λιγάκι. Λοιπόν, βρήκα αυτό εδώ το πολύ ωραίο κίτρινο της Drops. Είναι Paris, βαμβακερό είναι και αυτό και η απόκλησή τους δεν είναι και μεγάλη, οπότε είναι κοντά σε αυτό που ήθελα. Δεν ήθελα να είναι ένα πολύ χτυπητό κίτρινο και θα δοκιμάσω να το πλέξω με αυτό. Αυτό είναι με βελονάκι νούμερο 3. Νομίζω θα δοκιμάσω με βελονάκι νούμερο 3 για να μου γίνει έτσι σφιχτό. Και βλέπουμε. 3-4 θα δω τώρα πώς θα μου βγει. Το δοκιμάζω και σας λέω. Λοιπόν, με το άλλο νήμα της Drops, το Paris, έχει βγει σε πιο σωστό μέγεθος, νιώθω. Θα σας δείξω τώρα. Είναι πάρα πολύ απλό το σχέδιο, αν έχετε μια εικόνα την τινησιακή πλέξη. Εγώ το έκανα λίγο διαφορετικά στο άλλο. Εδώ το κάνει λίγο διαφορετικά, αλλά δεν πειράζει. Το είδα και το έφτιαξα έτσι όπως το έχει στο σχέδιο, στο βίντεο που παρακολουθούσα. Πιάνει το νήμα από την πάνω και πίσω πλευρά, δεν το πιάνει από μπροστά. Σφίγγω λίγο εδώ τώρα για να φτιάξω το σχέδιο. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Εντάξει, θα το σταματήσω πιο σωστά. Είναι πιο μεγάλο, έτσι, είναι πιο... φαίνεται λίγο, γιατί φοβόμουν ότι αυτό εδώ είναι τόσο μικρούλι που θα χαθεί μέσα στα λουλούδια. Και η ιδέα μου, βασικά να σας πω λίγο για το σχέδιο, αν και όπως σας είπα σας έχω το βίντεο κάτω. Ξεκινάει με μαγικό κύκλο. Κάνει αλυσίδες και πλέκει στον κύκλο γύρω-γύρω, φτιάχνοντας το σχέδιο της πεταλούδας. Ξεκινάει με αλυσίδα από 8, μειώνει μετά περνάει στο κάτω πεταλάκι, μετά κάνει το άλλο πεταλάκι και μετά περνάει στο άλλο πάνω πέταλο, στο οποίο κάνει αυξήσεις αντί για μειώσεις που κάνει στην αρχή. Και έτσι σχηματίζεται η πεταλούδα και σφίγγει στον κύκλο μετά. Είναι πολύ εύκολο. Τη δεύτερη φορά το έκανα πολύ πιο γρήγορα, νομίζω, εννοείται. Και νομίζω ότι θα κρατήσω μία μόνο. Δεν ξέρω αν θα φτιάξω άλλη. Θα δείξει. Γιατί πολύ μου άρεσε αυτό που έφτιαξα τώρα και κοιτάξτε λίγο, δεν είναι μια χαριτομενιά. Και η αλήθεια είναι ότι σκεφτόμουν να βγούμε έξω για να κάνω το στεφάνι. Αλλά έξω φυσάει και πολύ φοβάμαι ότι, επειδή έχω πάρει και διάφορα αποξηραμένα, ότι θα μας τα μαζέψει ο αέρας και θα ψάχνω να τα βρω αντί να κάνω στεφάνι. Θα μαζέψω λίγο την τραπεζαρία και θα πάμε να κάνουμε το στεφάνι εκεί. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πλάνο με στα λουλούδια. Λοιπόν, θα σας δείξω τι έχω πάρει. Έχω πάρει αυτό εδώ το στεφάνι. Το έχω παραγγείλει, το οποίο είναι με βέργες, αλλά όχι το κλασικό όπως είχα χρησιμοποιήσει στο φθινοπορεινό που είχα κάνει. Έχω πάρει αυτά εδώ τα αποξηραμένα, συγγνώμη τώρα για το χράτς-χρούτς, από το γνωστό παιχνιδομάγαζο. Και έχω πάρει αμάραντο, τον οποίο τον αγόρασα από τη Λαϊκή, 3 ευρώ το ματσάκι όπως βλέπετε, είναι αυτά εδώ τα λουλούδια. Και έχω πάρει και αυτά εδώ, τα οποία είχαν 2 ευρώ, δεν ξέρω πώς τα λένε.
δεν πειράζει. Και νομίζω ότι θα κόψω και λίγο από τον ευκάλυπτο που έχω έξω και η πεταλούδα. Τώρα δεν ξέρω πόσο γεμάτο και αν θα βγει έτσι όπως το έχω φανταστεί, θα το ξεκινήσω. Θα χρειαστώ και σύρμα που φτιάχνουμε, που βάζουμε στα λουλούδια, γιατί δεν έχω σύρμα χειροτεχνίας, και το ψαλιδάκι μου και ηλεκτρική σκούπα, γιατί πρόκειται να γίνει χαμός εδώ μέσα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτός εδώ είναι και ο ευκάλυπτος μου απ' έξω. Και νομίζω ότι έχω αρκετά πράγματα. Τα κορδέλα δεν έχω πάρει κάτι. Βλέπουμε αν θα χρειαστώ. Δεν έχω ιδέα τι βλέπετε και τι τραβάω. Λοιπόν, για να ξεκινήσω, θα πάρω λίγο από το σκορφαγωμένο μου ευκάλυπτο. Θα κόψω και τι άλλο βάλω, να βάλουμε και κάτι σε λευκό.
Λοιπόν, έχω λίγο κομμένο κεφάλι. Αυτή είναι η απόπειρά μου. Δεν ξέρω πώς σας φαίνεται. Είναι παραφορτωμένο, αλλά έτσι είναι η άνοιξη, παραφορτωμένη, οπότε θα το αφήσω ως έχει και η πεταλουδίτσα χαριτωμένη. Θα μπορούσε να είναι και μεγαλύτερη ή θα μπορούσα να φτιάξω κι άλλη, δεν ξέρω, δεν το έχω σκεφτεί. Μπορεί μέχρι το τέλος να το αλλάξω κιόλας. Αλλά είναι ωραία αυτά τα στεφάνια γιατί δεν χρησιμοποίησα καθόλου σύρμα. Έβαζα τα κλωναράκια μέσα στο στεφάνι και έκοψα από πίσω τα κοτσανάκια. Έκοψα από πίσω τα κοτσανάκια όπως σας έλεγα. Θα μπορούσα να έχω διαλέξει ένα χρώμα, δεν ξέρω αν φαίνεται πολύ έντονο, βασικά δεν με νοιάζει κιόλας. Περισσέψανα αρκετά πράγματα, θα στολίσω τα βάζω στο σπίτι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα με αυτό και πάω να το κρεμάσω στην πόρτα.